Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια πριγκίπισσα Ξύπνη, Πναρούλη. που βρήκε τους γονείς της. Θέλουμε να σου δείξουμε κάτι. Είναι έκπληξη. Μαμά, μπαμπά, σας ευχαριστώ. Και κάπου εδώ η ιστορία της μοιάζει να τελειώνει. Λοιπόν, πώς σου φαίνεται η βασιλική ζωή, πριγκίπισσα? Εξαντλητική. Καλημέρα! Πριγκίπισσα! Είστε έτοιμοι για μια ακόμα ημέρα λάμψης? Αλλά είναι οι κανόνες, τα 56 φορέματα, το ψάρι που κάνει καλό στο δέρμα Και στα μαλλιά! που κάνει την πριγκίπισσα ακόμα πιο όμορφη. Γεια σου μαμά, γεια σου μπαμπά, πάω να ελευθερώσω το πρωινό μου. Παντρεύομαι. Όχι, με εγκατέλειψε. Πρόκειται για αισχρή προσβολή. Η πριγκίπισσα εδώ ψάχνει να βρει τον πριγκιπά της. Η Μπλουμ ποτέ δεν θα μας έκρυβε κάτι τέτοιο. Δεν είμαι όμορφη. Ω, πριγκίπισσα, είσαι ασυναγώνιστη! Οι νεράιδες της μαγικής διάστασης επέστρεψαν με μια νέα, απίστευτη περιπέτεια. Η Μπλουμ θα λατρεύει αυτό το μέρος. Έξω! Με νέους φίλους. Την λένε Peg. Και με... Τι κάνεις εδώ? Εδώ τα λέγαμε και... Όχι εσύ, εσύ. Πρέπει να σου πω... πάρα πολλούς γονείς. Οι Winx πετάνε και πάλι. Winx Club. Μαγική περιπέτεια. Η μαγεία επέστρεψε! Σύντομα κοντά σας στους κινηματογράφους από την Audiovisual και σε 3D.